Πάμε τώρα στον κύριο Μαυροκέφαλο. Έχω παρακολουθήσει τις πρώτες τοποθετήσεις του ΚΚΕ και μετά την ανακοίνωση των μέτρων, κύριε Μαυροκέφαλο, από τον Υπουργό Ενέργειας, τον κύριο Σκρέκα. Και αν δεν απατώμε, μιλάτε για ψίχουλα. Βλέπετε πάντως την αντιπαράθεση που υπάρχει, ότι η μία πλευρά λέει ότι υπάρχει εναλλακτική λύση, η άλλη πλευρά λέει ότι κάνω αυτά που μπορώ με βάση το δημοσιονομικό χώρο. Τι προτείνει το ΚΚΕ και άμεσα και στο μακροπρόθεσμο? Εναλλακτική λύση υπάρχει σίγουρα, αλλά όχι στα πλαίσια της πολιτικής που υπηρέτησαν τόσο η Νέα Δημοκρατία και υπηρετεί τώρα ως κυβέρνηση και ο ΣΥΡΙΖΑ το προηγούμενο διάστημα. Γιατί ορισμένοι αριθμοί που εδώ πέρα πετιώνται στο τραπέζι μπορούν να ευημερούν, αλλά η πραγματικότητα για τους εργαζομένους είναι συντριπτική. Όταν οι εργαζόμενοι και ο λαός μας ανοίγει το λογαριασμό της ΔΕΗ, καταλαβαίνει πάρα πολύ καλά πόσο πανάκριβα πληρώνει την πράσινη ανάπτυξη και κανείς και την πράσινη μετάβαση. Και κανείς δεν μπορεί να νιώθει έκπληκτος από αυτό το γεγονός. Το ΚΚΕ προειδοποιούσε εδώ και χρόνια ότι η πορεία απολιτικοποίησης της χώρας, ναι, η πράσινη μετάβαση θα οδηγήσει σε κατακόρυφη αύξηση των τιμών. Ένα φαινόμενο το οποίο είναι γενικό όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Λέτε ότι δεν έπρεπε να γίνει τόσο γρήγορα ή ότι δεν έπρεπε να γίνει καθόλου, για να το καταλάβουμε? Ότι γίνεται με όρους που εξυπηρετούν τους επιχειρηματικούς ομίλους και όχι για να καλυφθούν οι λαϊκές ανάγκες. Αυτό είναι η ουσία. Και αυτό επιβεβαιώνεται και από τα μέτρα που προτείνει η κυβέρνηση δήθεν για να κουφίσει τα λαϊκά νοικοκυριά. Και μάλιστα η επιδότηση προς το ηλεκτρικό ρεύμα που προτείνει για το μήνα Φλεβάρι είναι ακόμα μικρότερη από αυτή που δόθηκε το Γενάρη. Είναι ψίχουλα στην κυριολεξία στις πραγματικές ανάγκες. Και δεν, φυσικά οι ίδιοι ομολογούν ότι αυτή η πορεία θα μας πάει και το καλοκαίρι και μπορεί και μετά το καλοκαίρι. Δηλαδή θα είναι μια πορεία η οποία θα βασανίζει το λαό μας. Όμως προσέξτε να δείτε. Αυτή η πολιτική δεν διαμορφώθηκε μόνο τα τελευταία δύο χρόνια, χωρίς να σημαίνει ότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δεν έχει πολύ σοβαρές ευθύνες. Εδώ και πολλά χρόνια το 95% των φορολογικών βαρών του κρατικού προϋπολογισμού το πληρώνει ο ελληνικός λαός. Και μάλιστα χρόνο με το χρόνο είναι αυξανόμενο. Σας θυμίζω ότι το 2022, ναι, ακόμα και με αυτή την αύξηση ψίχουλα που έδωσε η Νέα Δημοκρατία, ο κατώτατος μισθός παραμένει στα 663 ευρώ, δηλαδή παραμένει στο ύψος του 2007. Λένε, κύριε Μαυροκέφαλε, ότι θα αυξηθεί πρώτον το καλοκαίρι. Και ένα δεύτερο στοιχείο. Πανηγυρίζουμε δηλαδή ότι στο 2022, ναι, φτάσαμε τους μισθούς του 2007. Και θα πρέπει να ήμασταν ικανοποιημένοι. Και να μην πούμε φυσικά και για τους μισθούς συνολικά, την ακρίβεια, τους φόρους που για τα λαϊκά στρώματα αυξάνονται διαχρονικά σε αυτή τη φάση, έχουν γίνει αβάσταχτα. Σε αυτή τη φάση και ειδικά για τη συζήτηση που κάνουμε τώρα, το Κομμουνιστικό Κόμμα τι προτείνει? Ποια είναι η πρόταση δική σας σε αυτή τη φάση που θα μπορούσε ενδεχομένως και άμεσα να δώσει κάποια αποτελέσματα? Χθες θα μπορούσαν να πάρθουν ορισμένα μέτρα, όπως που αφορούν πρώτα και κύρια την κατάργηση των φόρων του ένφια για τα εργατικά λαϊκά νοικοκυριά, τη γενναία μείωση των δημοτικών τελών, την κατάργηση του ΦΠΑ στα είδη λαϊκής κατανάλωσης, την κατάργηση των φόρων και του ειδικού φόρου κατανάλωσης στην ενέργεια και στα καύσιμα. Αυτά είναι ορισμένα άμεσα μέτρα μαζί με την άνοδο του αφορολόγητου στα 12.000 ευρώ που μπορούν να ανακουφίσουν προσωρινά, όμως και αυτά από μόνα τους χρειάζεται να ενταχθούν, λέμε ως ΚΚΕ, σε ένα συνολικότερο πλαίσιο διεκδικήσεων, το οποίο όχι μόνο θα περιφρουρεί, αλλά θα αυξάνει και το εισόδημα των εργαζομένων. Πρέπει να γίνουν ουσιαστικές αυξήσεις στους μισθούς. Αν δεν υπάρξει μια τέτοια γενναία, αν δεν υπάρξει από το κίνημα μια τέτοια γενναία επιβολή αύξησης των μισθών, γιατί κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι μόνο η πορεία του κατώτατου μισθού. Ο μέσος μισθός, η πλειοψηφία των εργαζομένων, τα τελευταία 12 χρόνια έχει χάσει το 25%. Έχει χάσει το 25%. Μόνο τον τελευταίο χρόνο η αγοραστική δύναμη στο μέσο μισθό, λοιπόν, έχει πέσει κατά 10,4%. Κρατώ, κύριε Μαυροκέφαλε, πέρα από το συνολικό πολιτικό πλαίσιο που έχει πάντα καθαρά το ΚΚΕ και μπορεί να συμφωνείτε, να διαφωνείτε, ότι προτείνετε και κάποια πολύ συγκεκριμένα πράγματα για το τώρα. Και, θέλω να... και θα ξανάρθω, κύριε Μαυροκέφαλε, να πάω τώρα στον κύριο Μαρινάκη. Ο οποίος... Θέλω να προσθέσω, ναι, και το εξής. Κλείστε με αυτό. Κλείνω με αυτό. Επειδή γίνονται διάφορες συγκρίσεις με χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης, ναι, κτλ. Ναι. Για τους λαούς, η πορεία του εισοδήματος, η πορεία των φόρων και η πορεία του δημόσιου συστήματος υγείας, γιατί ξέρετε εδώ πέρα δεν υπάρχει καμία εξαίρεση
και το δημόσιο σύστημα υγείας τείνει να καταρρεύσει σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, επιβεβαιώνει ότι ο λαός μας πληρώνει πανάκριβα μια πολιτική που τον φτωχοποιεί, που του κόβει δικαιώματα, κοινωνικές παροχές για να πλουτίζουν οι μεγάλοι επιχειρηματικοί όμιλοι. Κύριε Μαυροκέφαλε, αυτή τη συζήτηση πώς την ακούτε και με δεδομένο ότι εδώ μπαίνουν κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά πολιτικά. Ο ένας λέει είναι η συντήρηση για τη Νέα Δημοκρατία και η Νέα Δημοκρατία λέει ότι εγώ έχω τα ρεαλιστικά χαρακτηριστικά για να το λύσω. Εσείς πώς το απαντάτε πολιτικά αυτό? Υπάρχει μεγάλη υποκρισία σε αυτό που ακούμε. Το λέω καθαρά. Γιατί είναι σαν να μην κυβέρνησαν, είναι σαν να μην κυβερνούν τα δύο συγκεκριμένα κόμματα. Ο λαός χαρατσώνεται με φόρους στους οποίους δεν τους οφείλει. Δεν καταλαβαίνουμε δηλαδή γιατί πρέπει να υπάρχει έμφυα, πώς προέκυψε ο έμφυα και γιατί παραμένει. Και γιατί ένας εργαζόμενος που 30 χρόνια έχει δουλέψει, έχει υδρώσει, έχει ματώσει για να πάρει ένα σπίτι, πρέπει να το πληρώνει τώρα αυτός και η οικογένειά του συνεχόμενα. Όπως σας είπα, ο λαός μας πληρώνει τη μεγάλη πλειοψηφία των φόρων εδώ και χρόνια. Τα χρήματα που πηγαίνουν στην υγεία, τα χρήματα που πηγαίνουν στην παιδεία, τα χρήματα που πηγαίνουν στην πολιτική προστασία. Θυμηθείτε, πριν λίγες μέρες είχαμε ένα χιονιά και κλείσαν οι κεντρικοί δρόμοι της Αθήνας. Έναν απλό χιονιά και κλείσαν οι κεντρικοί δρόμοι της Αθήνας. Και συζήτηση Βουλή για όλα τα άλλα θέματα εκτός από αυτό. Και υπάρχει μια τεράστια περικοπή κονδυλίων για μια σειρά τομείς κοινωνικής παροχής, την ίδια στιγμή που η κυβέρνηση αυτή και ο ΣΥΡΙΖΑ, όπως ομολογεί και λέει ο ίδιος, ετοιμάζεται να διαχειριστεί 32 δισεκατομμύρια από τα κονδύλια του Ταμείου Ανάπτυξης, εκ των οποίων ούτε ένα ευρώ δεν πάει για τα εργατικά λαϊκά στρώματα, ούτε ένα ευρώ δεν πάει για την υγεία του λαού, ούτε ένα ευρώ δεν πάει για την παιδεία του λαού, ούτε ένα ευρώ δεν πάει για την πολιτική προστασία, ούτε ένα ευρώ δεν πάει για να μπορέσουν να ανακουφιστούν από τους τεράστιους φόρους. Σας ρωτώ κατευθείαν, αυτό το λέτε από κεκτημένη ταχύτητα στο κουκουέ επειδή είναι χρήματα ευρωπαϊκά ή όντως το εννοείτε αυτό? Γιατί το λέω αυτό? Γιατί ο άλλος που το ακούει λέει, μα θα πάνε λεφτά και σε υποδομές, θα πάνε και στα νοσοκομεία, θα ανοίξουν και θέσεις εργασίας, θα επιδοτηθούν κάποιες θέσεις εργασίας. Πώς το λέτε αυτό? Αυτό που υπάρχει, το ρωτώ ευθέως να μου το απαντήσετε αυτό. Φυσικά, αυτό που υπάρχει μέχρι στιγμής, ναι, ας πούμε στον τομέα της υγείας, αυτό που προωθεί η Νέα Δημοκρατία και δεν το έχει αρνηθεί και ο ΣΥΡΙΖΑ, ναι, είναι τα ΣΔΙΤ. Είναι η σύμπραξη του δημόσιου, ναι, με, ναι, του ιδιωτικού τομέα. Είναι αυτό που βλέπουμε με κοινικότητα τους τελευταίους μήνες, ο κόσμος να πεθαίνει στην κυριολεξία και να μην μπορεί να πάει στο νοσοκομείο να γίνει καλά. Και να μην επιτάσσει το ιδιωτικό τομέα υγείας για να μην θυγούν τα κέρδη των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων. Αν μιλάμε για κάτι διαφορετικό, αποτελεί πραγματικό θράσος. Το λέμε καθαρά, το ίδιο αφορά και τις υποδομές. Το ίδιο αφορά και μεγάλες επιχειρήσεις. Μπαίνει λουκέτο στη Λάρκο αυτή τη στιγμή. 1.200 εργαζόμενοι πετιούνται όχι απλά στο δρόμο, πετιούνται έξω από τα σπίτια τους. Γιατί η κυβέρνηση δεν διαθέτει χρήματα για να εξυγχρονίσει και ενιαία να λειτουργήσει μια παραγωγική δομή η οποία διαθέτει μετάλλευμα το οποίο είναι σχεδόν μοναδικό σε όλη την Ευρώπη. Μάλιστα. Αλλά έχει μια πολιτική τέτοια η οποία πετάει τον κόσμο στον δρόμο, τον πετάει στην κυριολεξία τον δρόμο και έξω από τα σπίτια του και θέλει να δώσει τέτοιες κρίσιμες πλουτοπαραγωγικές πηγές στους μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους. Λοιπόν, αυτή η πραγματικότητα είναι ένας δρόμος ναρκοθετημένος, ο δρόμος της κερδοφορίας των επιχειρηματικών ομίλων και δεν μπορεί να υπάρξει φιλολαϊκή διαχείριση. Μάλιστα. Αυτά τα ξέραμε και ΣΥΡΙΖΑ, τα βλέπουμε και σήμερα, λοιπόν, τη Νέα Δημοκρατία. Κύριε Μαυροκέφαλε, εσείς αυτή τη συζήτηση που ενδεχομένως στις εκλογές και με απλή αναλογική μπορεί ο ένας να σας πει δώσε μου για παράδειγμα την ανοχή σου, προφανώς με πρόσκληση στο Κομμουνιστικό Κόμμα ή η Νέα Δημοκρατία για παράδειγμα να σας βλέπει σε μια λογική ενός μπλοκ. Πώς απαντάτε σε αυτό? Γιατί έχουμε εκλογές με απλή αναλογική και η αλήθεια είναι ότι χωρίς το Κομμουνιστικό Κόμμα γίνονται προσκλητήρια που αφορούν το κόμμα σας. Ναι, το ΚΚΕ καταρχήν βρίσκεται καθημερινά στους δρόμους. Με τους αγώνες, δίπλα στους αγώνες των εργαζομένων, της Κόσκο προχθές, της Λάρκο, στα μπλόκα των αγροτών που παλεύουν για το εισόδημά τους και αγωνίζονται ενάντια στην πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στη φορομπηκτική πολιτική και αγωνίζεται με όλες τις δυνάμεις να συνειδητοποιήσει ο λαός μας ότι σωτήρες έξω και πάνω από την πάλη του δεν υπάρχουν. Άρα δεν πάτε με κανέναν. Δεν αφήνετε ούτε θέμα ανοχής σε μια άλλη κυβέρνηση. Σε καμία περίπτωση αυτά έχουν δοκιμαστεί. Ο λαός μας μετράει πληγές και από τις κυβερνήσεις του ΣΥΡΙΖΑ και από τις κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας. Σε αυτή τη χώρα την τελευταία δεκαετία τα έχουμε δοκιμάσει όλα. Κυβερνήσεις συνεργασίας, κυβερνήσεις μονοκομματικές, κυβερνήσεις
πολιτικών προσώπων, κυβερνήσεις τεχνοκρατών, κυβερνήσεις κεντροαριστεράς, κυβερνήσεις κεντροδεξιάς. Κάθε φορά χειροτέρευε η θέση του λαού. Ένα σύνθημα που βγήκε μέσα από την πάλη των εργαζομένων στις φλόγες Βόρειας Εύβοιας ήταν ότι μόνο ο λαός μπορεί να σώσει το λαό. Και λέμε ότι αυτό το δρόμο πρέπει να βαδίσει με το κουκουέ για την ανατροπή αυτής της πολιτικής. Υπάρχει εκλογικός πήχης, γιατί πάντα το ξέρω ότι δεν είναι συζητήσεις που αφορούν το κουκουέ, αλλά ρωτάμε όλους τους εκπροσώπους αν υπάρχει κάποιος εκλογικός πήχης. Θα υπάρχει κάποιο ποσοστό που διεκδικείται? Το ΚΚΕ παλεύει να εκφράσει και εκλογικά όσο το δυνατόν μεγαλύτερα τμήματα, δεν υπάρχει πήχης, όσο το δυνατόν περισσότερα τμήματα εργαζομένων λαϊκών στρωμάτων, νεολαία, συνταξιούχων που υποφέρουν.